Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Μικρά έξυπνα γκατζετάκια τώρα για το καλοκαίρι ή προς το τέλος του καλοκαιριού, μιας και είμαστε σε ολιγοήμερες διακοπές, οπότε ήταν ευκαιρία να σε ετοιμάσω κάποια βιντεάκια, όπως έχω πει, με μικρά έτσι έξυπνα γκατζετάκια που τα έχω φέρει καιρό αλλά δεν έτυχε ευκαιρία μέχρι τώρα να τα δούμε. Το επόμενο από αυτά είναι ένα infrared thermometer, θερμόμετρο υπεριόδης ακτινοβολίας θα έλεγα. Πρακτικά ένα θερμόμετρο μπορούμε να μετρήσουμε τη θερμοκρασία από απόσταση. Μην τον μπερδεύετε με τα θερμόμετρα για ιατρικούς σκοπούς, υπάρχουν πιο εξειδικευμένα για αυτό το σκοπό, ίσως και με καλύτερη ακρίβεια. Το συγκεκριμένο είναι ένα θερμόμετρο για να μετράμε θερμοκρασίες σε συσκευές, σε διάφορα σημεία που θέλουμε, και με στόχευση laser. Άρα μέσω αυτού του infrared, ας πούμε, παίρνουμε την θερμοκρασία χωρίς να χρειάζεται να πλησιάσουμε ή να τεστάρουμε ο ίδιος τη θερμοκρασία. Γι' αυτό σας έχω φέρει και παράδειγμα να το δούμε στην πράξη. Παγωμένο καυτό νερό, οπότε το συγκεκριμένο δεν μπορούμε να το ακουμπήσουμε. Λοιπόν, το συγκεκριμένο είναι το Mass Tool, για να δω και μάλιστα και το κωδικό του, είναι το MT6320. Δυστυχώς το συγκεκριμένο δεν κυκλοφορεί τώρα, παρόλο που είχε πολύ μεγάλη επιτυχία και αν θα δείτε έχει πουλήσει πάνω από 5.000 κομμάτια. Απλώς η ίδια εταιρεία έβγαλε νεότερα μοντέλα εξίσου καλά ή και πιο εξελιγμένα. Η πρακτική βασική δουλειά θα έλεγα όμως είναι η ίδια. Μετράμε τη θερμοκρασία από απόσταση με τη στόχευση αυτή του laser, του infrared. Οπότε βλέπουμε Mass Tool, Class 2 Laser Product, δεν έχουμε κάτι άλλο. Ανοίγουμε τη συσκευασία, με ευκαιρία αυτού ουσιαστικά δείχνουμε όλα του τέτοιου τύπου συσκευές και θα σας βάλω και στα links μια σελίδα από τον Banggood που θα τα έχει όλα μαζεμένα, όλα τα αντίστοιχου τύπου laser. Υπάρχουν σε πάρα πολύ μεγάλη γκάμα τιμών. Κατά τη γνώμη μου, εάν το θέλετε για μια βασική λειτουργία όπως εγώ το χρησιμοποιώ εγώ εδώ πέρα, για κάποιο τεστ, για κινητό, για λάπτοπ, να δω τι θερμοκρασίες σηκώνουν, δεν χρειάζεται κάτι εξειδικευμένο. Το λέω γιατί υπάρχουν από πολύ ευρώ με λιγότερο από 10, όπως θυμάμαι είχα πάρει και αυτό, μέχρι και περισσότερα από 100, αλλά εκεί πάμε σε κατηγορίες πλέον που στην οθόνη, όπως βλέπετε εδώ πέρα, υπάρχει μέχρι και θερμική κάμερα και μπορούμε να έχουμε και θερμικές ενδείξεις σε επίπεδο κάμερας. Άρα μιλάμε για κάτι πολύ εξειδικευμένο, να δούμε ίσως που περνάνε τυχόν καλώδια μέσω στους τοίχους, μέσω της θερμότητας που θα εκπέμψουν κτλ. Οπότε πρέπει να είστε λίγο επιλεκτικοί τι ακριβώς θέλετε να κάνετε για το τι λεφτά θέλετε να ξοδέψετε. Πάντως με συμπλήν 10 ευρώ παίρνετε ένα αντίστοιχο που θα κάνει τη δουλειά σας αξιοπρεπέστατα. Βλέπετε οι οδηγίες δεν έχουν κάτι ιδιαίτερο, μας λέει απλώς πώς μπορούμε να το χρησιμοποιούμε, δηλαδή πώς μπορεί να γίνει η στόχευση και ποιες είναι οι λειτουργίες του. Βλέπετε εδώ έχει ένα trigger και ένα finder intent, από το οποίο θα μπουν οι μπαταρίες. Εδώ να σας πω ότι το έχω βγάλει ήδη και του έχω βάλει και τις μπαταρίες του. Αυτό εδώ είναι, βλέπετε, ωραίο, μικρό, πρακτικό, μπαίνει κατευθείαν στο χέρι. Από εδώ το ανοίγουμε και μπαίνουν δύο μπαταρίες, είναι AAA, αυτό που λέμε οι πολύ μικρές, με δύο τέτοιες, και με ένα απλό πάτημα του trigger, της σκανδάλ δηλαδή, αμέσως το βλέπετε έχει ενεργοποιηθεί και ήδη έχουμε και τις πρώτες ενδείξεις. Τα κουμπιά τα μπροστινά είναι βασικά, δηλαδή έχουμε είτε Κελσίου είτε από εδώ, είτε Κελσίου είτε Fahrenheit, εντάξει, και το hold που σημαίνει ότι να κρατήσει την ένδειξη και να μην τη σβήσει αν μετακινηθούμε. Το ξαναγυρνάμε στο Κελσίου, το hold ήταν αυτό εδώ, ναι, λοιπόν εδώ μας Fahrenheit, εδώ μας Κελσίου, βλέπετε 0, και εδώ είναι το mode που έχουμε minimum, το EMS, αυτό πρακτικά είναι τι αποθηκευμένες θερμοκρασίες είχε καταγράψει. Ποια είναι η πρακτική του εφαρμογή? Έχουμε μία συσκευή, παραδείγματος χάρη εδώ βλέπετε έχω μία την ταμπλέτα και την είχα βάλει συνεχώς τώρα σε λειτουργία και τρέχει ένα undo του score, η γνωστή
η μία η Pad 8 που μας έβγαλε ένα σκορ στο 139.000 περίπου. Στοχεύουμε λοιπόν πάνω στην ταμπλέτα, να βγάλουμε το hold, ναι, γιατί με αυτό εδώ κλείνεις ουσιαστικά το σκόπευτρο, το laser το φαίνεται εδώ, το ανοίγουμε εδώ πέρα και το βλέπετε. Στοχεύουμε εδώ, ουσιαστικά βλέπετε τώρα παίρνω τη θερμοκρασία από το χέρι που είμαστε στους 34 βαθμούς. Λίγο χαμηλότερο από τη φυσιολογική θερμοκρασία των 36 που έχουμε. Εδώ λοιπόν, αν στοχεύσουμε τώρα την ταμπλέτα, βλέπετε και εδώ είμαστε στην ίδια θερμοκρασία στους 34 βαθμούς. Άρα δεν χρειάστηκε τόσο πολύ να πουσάρει όταν έκανε τότε. Βέβαια, καθώς κινούμαστε πάνω στην επιφάνεια, βλέπετε ότι έχουμε διάφορες αυξομοιώσεις ανάλογα που βρίσκεται ο επεξεργαστής. Εδώ είμαστε στο 34-35 και εδώ πάλι ανεβαίνουμε 35-35,5. Πάμε τώρα στο πρακτικό, αυτό που λέγαμε με το νερό. Εδώ έχουμε ένα ποτήρι με κρύο νερό, εξωτερική θερμοκρασία, θα το κάνουμε εδώ, βλέπετε 10 βαθμούς. Εάν το κάνω από πάνω, τώρα εσάς εδώ δεν φαίνεται, είμαστε στους 8. Αν πάμε εδώ τώρα στο ποτήρι με το καυτό νερό, βλέπετε 8,5 έδειξε. Αν πάμε εδώ, εξωτερική θερμοκρασία 65 βαθμούς, και αν το φέρουμε εδώ, απευθείας μες στο νερό, για να δούμε αν θα αλλάξει. Ναι, το έχω βγάλει και ώρα τώρα, λίγο πολύ έχει ισοφαρίσει, έφτασε στους σχεδόν στους 67. Οπότε βλέπετε κατευθείαν πως από ένα παγωμένο νερό στους 8-10 βαθμούς πήγαμε στο καυτό νερό. Εντάξει, ήταν λίγο πριν το φέρω εδώ πέρα για να κάνουμε τη δοκιμή, που ήταν στους 100 βαθμούς, τώρα έχει πέσει στους 66 πλέον. Ναι, δύσκολο ακόμα, δεν είναι εύκολο να το πιάσει στα χέρια, όντως καίει. Να το ξαμετρήσω για να δω, ναι, είναι 64 βαθμούς, δεν είναι σε σημείο που μπορείς να το ακουμπήσεις, ενώ απευθείας βλέπετε, αν πάω live από δεξιά αριστερά, βλέπετε από τους 10 πάμε στους 64. Το βλέπετε και ζωντανά πως αλλάζουν οι ενδείξεις, και κατευθείαν και στο χέρι ξαναγυρνάμε στους 34. Αυτό είναι το πυροβόλο, θα έλεγα, ωραίο, είναι και σαν γκατζετάκι, σαν όπλο, και με το στόχαστρο λέιζερ χτυπάς διάφορες. Για να δω την οθόνη. Η οθόνη είναι στους 38-39 βαθμούς η μία, η άλλη εδώ απέναντι στους 42. Πιο παλιά της τεχνολογίας, η αριστερή οθόνη πιο ανεβασμένες θερμοκρασίες. Στο πληκτρολόγιο στους 34, όσους βαθμούς έχουμε γενικά εδώ μέσα, γιατί έχουμε κλείσει και τους ανεμιστήρες, να μην κάνει θόρυβο τώρα για το βίντεο. Λοιπόν, αυτό είναι λοιπόν το infrared θερμόμετρο. Βλέπετε και στο πλάι που σας λέει πως είναι η στόχευση και πόσο μακριά μπορείτε να στοχεύετε. Δεν έχουμε να πούμε πολλά πράγματα. Είναι ένα ωραίο χρήσιμο gadgetάκι, ειδικά για μας που κάνουμε τεστ είτε κινητών, είτε λάπτοπ, είτε ταμπλέτες κτλ. Θέλουμε όταν πουσάρουμε μία συσκευή να δούμε σε ποια σημεία θα ανεβάσει θερμοκρασία και σε ποια όχι. Αντίστοιχα, είδατε και ένα ζωντανό παράδειγμα με ένα νερό και τα λοιπά, ίσως με ένα μωρό που θα μπορούμε να ελέγξουμε τον μπιμπερό του ίσως τη θερμοκρασία που έχει πριν του το δώσουμε, και να μην κάνουμε το κλασικό που κάναν οι γονείς, να ρίξουμε το γάλα πάνω στο νερό. Πλέον έχουμε τεχνολογία να τα ελέγχουμε και με ψηφιακά μέσα. Λοιπόν, το συγκεκριμένο σας είπα δυστυχώς έχει τελειώσει σαν μοντέλο, δεν έχει όμως σημασία. Όλα τα link που θα σας βάλω και όλα στην αντίστοιχη τιμή λίγο πολύ έχουν την ίδια λειτουργία, θα τα δείτε, και πολλά μάλιστα μοιάζουν και οπτικά. Μην νομίζετε, είναι 5-6 διαφορετικά μοντέλα και απλώς αλλάζουν οι εταιρείες, το ταμπελάκι, όπως κάνουν οι Κινέζοι. Η Mastool η ίδια έχει βγάλει νεότερα και πιο εξελιγμένα μοντέλα. Θα τα δείτε όλα στα links που θα σας βάλω στην περιγραφή. Ίσως να σας γράψω και ένα-δύο που θα τα προτείνω. Ωραίο χρήσιμο γκατζετάκι σε λίγα χρήματα. Οπότε ο καθένας βρίσκει ποια πρακτική εφαρμογή τον βολεύει για να το χρησιμοποιήσει. Δεν έχω να πω κάτι άλλο, μην σας κουράσω και σε αυτό το βιντεάκι. Αυτό είναι το infrared θερμόμετρο. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάνετε ένα like, ένα subscribe οι συνδρομητές, άντε να ανεβούμε λιγάκι σιγά σιγά. Καμπανούλα οι συνδρομητές για να βλέπετε τα νέα βιντεάκια, και ένα share καλό θα ήτανε. Ποτέ, όπως γράφω και στο Facebook,
ένα share ποτέ δεν έβλαψε ένα global share να μας μαθαίνει σιγά σιγά και ο υπόλοιπος κόσμος. Πάντα κάποιος μπορεί να βρει κάτι χρήσιμο σε αυτά που παρουσιάζουμε. Αυτά, και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι, πάλι με κάποιο έτσι μικρό γκατζετάκι ελαφρύ, θα έλεγα unboxing, με καλοκαιρινά πραγματάκια που έχουμε ήδη εδώ σε stock και ήταν ευκαιρία να τα παρουσιάσουμε. Αυτά, καλό βράδυ.